Γεια σας παιδιά, AlexGamer1321 εδώ και σήμερα αρχίζω το καινούργιο μου κανάλι. Τώρα ονομάζομαι πια AlexGamer213. Παρακαλώ να με υποστηρίξετε με ένα like και ένα subscribe. Σήμερα θα παίξω με το φίλο μου, τον Charles Gamer. Μίλα. Γεια σου και εσένα. Οκ, πάμε Skywars. Στο Sendrix είμαστε. Πάμε Skywars. Ποιο Skywars το 1? Ναι, Skywars 1. Οκ. Πάμε. Στα Skywars. Γεια. Σε βλέπω. Εδώ. Με είδες? Πίσω. Αυτός είναι ο Charlie Gamer. Ωραία, πάμε. Μπαίνουμε. 0 στους 12. 3, 2, 1 μπήκα. Στο 0 στους 12 μπες. Ένα στους 12. Ναι, μπες. 5 στους 12. Γεια σας παιδιά. Κάτσε, βγαίνω εγώ και έρχομαι. Ελάτε, πάμε. Οκ, έλα. Πού είσαι ρε? Είχε βάζει. Έλα, γεια. Πάμε, πού πάμε? 4, 5 πήγανε. Το πάτησα, joinara. Γεια. Είμαστε δίπλα. Γιου. Γεια. Θα τους κάνουμε όλους. Ξέρεις. Ναι, ένας φίλος μας. Θα μπει και αυτός. Όχι σήμερα, στο επόμενο βίντεο. Το skin μου. Ορίστε παιδιά, να το skin μου. Καλό έτσι. Τρία, 2, 1. Πάμε. Εγώ μπήκα. Οκ, πάμε. Οκ. Ρε, έχω τελείως full screen. Δεν ξέρω τι θα κάνω. Παιδιά, μπορείτε να μου γράψετε στα σχόλια πως μπορώ να βάλω το τελείως full screen. Να φαίνονται μόνο τα πράγματα από κάτω. Τα προγράμματα που θα είναι από κάτω. Μου το λες λίγο. Τι κάνω? Ναι, πώς θα το κάνω τώρα? Για πες μου. Ναι, αυτό το ξέρω. Αλλά δεν γίνεται. Θα μείνει, όταν το ανοίξω θα μείνει full screen και μένει με μικρή οθόνη. Αυτό. Σε έριξε κάτω. Οκ. Όπως βλέπετε παιδιά, δεν είμαστε αρχάριοι στο Skywars. Ούτε εγώ, αλλά τέλος πάντων. Κοιτάξτε, ασπίδα. Την έβγαλε πάλι. Πάω. Έλα σε μένα, θα έρθεις. Νομίζω ότι επιτίθεται κάποιος σε μένα. Πάω να... εσύ είσαι. Εσύ είσαι αυτός, sorry, δεν σε είδα. Καλά, οκ. Έχεις bow. Ξέχασα να διαλέξω kit. Καλά, εντάξει. Ξεχνάω πολλές φορές. Είναι δύσκολο και... Τι δύσκολο ρε? Μη βαράς ρε. Τελείωνε. Κάτσε λίγο να πάρω τα παπούτσια. Παπουτσάκια. Μποτάκια. Είναι στη μόδα. Σε ποιον? Έλα, πάμε. Κοίτα sword. Θέλεις ένα diamond sword? Έχεις. Έλα. Τι κάνεις ρε βλάκα? Γιατί? Κάτσε. Πάμε PFV. Περίμενε. Τι εννοείς χωρίς? Καλά, όχι, εγώ πάω να κάνω επίθεση σε κάποιον.
Έλα, πήγαινε εσύ σε αυτόν και έρχομαι κι εγώ μαζί σου. Παιδιά, είπαμε να μου γράψετε στα σχόλια πώς γίνεται να... Πώς να το πω. Εντάξει. Οκ. Το ξέρεις. Όχι το F11, το F11 το ξέρω κι εγώ. Oh shit. Νάτος, εκεί είναι, το βλέπω. Πάμε κρυφά. Σκύβω κι εγώ. Ρε, τι κάνεις? Όπα, πρόσχε. Τώρα περάσαμε. Πήδα, κάνε παρκούρ. Πάρε εδώ. Ήρθε, πρόσεχε, ήρθε. 14 eggs. Χαγιά. Του έχω eggs. Κοντούλες. Τώρα, έφυγα. Προσέχω μην πέσω. Πρόσεχε μην έρθει. Φύγαμε. Τέλεια η πράγματα έχει εδώ μέσα. Πάρτα. Πάρε και εσύ. Προλάβαινε. Έρχεται νομίζω. Ήρθε Γιώργο. Τσάρλ ήρθε. Κάτσε. Νάτος, το σκοτώνω, το βαράω. Όχι, shit. Bitch. Όχι ρε, με σκότωσε. Εντάξει, σε βλέπω. Πού είσαι όμως? Σοβαρά. Ναι, τώρα, σε είδα στο κέντρο. Είναι τέλειος. Το σκότωσες, έμειναν και ένας άλλος. Νίκησε. Έλα, βγαίνω. Ήρθα. Έρχομαι. Σε 3 λεπτά κλείνω, παιδιά. Πού είσαι? Είναι πάρα πολλά άτομα. Και... εντάξει, γεια. Είδα ο πιο χοροπηδητός άνθρωπος είναι. Μπήκα. 0 στους 12 νόμιζα ότι έλεγες. Έρχομαι. Έχει μπει κανείς? 2. Πάμε. Μπήκα. Ναι. Πού είσαι όμως? Για δίπλα είμαστε. Έλα πάλι, εντάξει, έλα. Πώς γίνεται να είμαστε δίπλα πάλι? Περίεργο. Δεν μπήκαμε την ίδια στιγμή. Οκ. Πάλι καλά που μου το θύμισες. Τον πρόλαβα. Πήρα sniper life. Rifle. Sniper rifle. Όχι life, ρε. Life. Live your life. Το short δεν το παίρνω. Πήρα diamond short. Άμα θέλεις short, πες μου. Έχω. Μαγεμένο. Let's go ahead. Οκ. Παιδιά. Θα ευχαριστήσω με ένα subscribe. Αλήθεια. Προσέχω. Έχω το bow και το diamond sword στο χέρι μου. Νάτος, ήρθε. Είμαι κάτω, δεν θα με πετύχει. Όχι ρε, με κλείνει. Φύγε, bitch. Δεν θα προλάβεις. Bitch. Φύγε. Άντε, γεια. Τι σου κάνω. Μωράκι. Όχι, έρχεται. Ναι, δεν πρόλαβε. Yeah. Όχι, μπήκα από την άλλη. Παραλίγο να το σκοτώσει. Αλήθεια. Θα το σκοτώσει τότε. Όχι ρε, με έριξε. Γεια σας παιδιά. Κλείνω το βίντεο και τα λέμε την επόμενη φορά. Bye.